Τι μας λες? Βρισκόμαστε κάπου στην Κρέτη, λίγο πιο κάτω από το Ηράκλειο, και υποτίθεται πάμε σε ένα μέρος που λέγεται Περίμενε. Αστρίτσι! Ναι, Ροκά speaking. Πού είναι οι υπόλοιποι? Να τα μανάρια μου. Κάτσε γιατί περνάμε την εθνική, Λευτέρη! Χαιρέτα μου! Τον πλάτανο, μπράβο. Πατάνε. Πες μου γεια. Ωραία. Wonder Bra. Ήρθε και ο Παγιαρτάκης. Έχει ροπή το δικό σου να Πες μου γεια. Γεια σου! Ωραία. Τέλεια. Πες μου γεια. Γεια. Ωραία. Πες μου και εσύ γεια. Γεια, πες μου και εσύ γεια. Αυτός έχει τη βελτιωμένη έκδοση του LC4, γιατί από ό,τι κατάλαβα έχει και κόρνα. Γεια. Πείτε γεια, πείτε μου γεια, πείτε μου γεια. Άνα, γεια σας. Hello, this way to Κάνια, Κάνια! Κάνια that way, this here κανόνια. Έχει κάμερες, παιδιά, έχει κάμερες, παιδιά, έχει κάμερες. Συγγνώμη, πιάσαμε τη Celine Dion να φασώνεται με τον Justin Bieber. Πες μου ένα γεια. Γεια σας, γεια σας. Κύριοι, καλώς ήρθατε. Πού βρισκόμαστε? Γεια σας. Από την Αθήνα ήρθαμε για να πάμε βόλτα στην ωραία μας Κρήτη. Υπάρχουν και άλλοι τρελοί λοιπόν. Κάποιος να φωτογραφίζει, εγώ τον παίρνω βίντεο. Καλησπέρα σας. Εμείς είμαστε ντόπιοι εδώ, ντόπιοι. Τα έχουμε γυρίσει αυτά τα μέρη. Εγώ που δεν είμαι. Και συνεχίζουμε, έχουμε και άλλα μηχανάκια. Και για την ώρα δεν έμεινε κανένα. Δεν ξέρω βέβαια τι θα πάρει μπροστά άμα ξεκινήσουμε. Ποιος κύριος είναι αυτός? Κύριε μου, μακουρά μου. Μ' αρέσει που κόλλησε και του κάνει το κράτος. Αντί να ντρέπεται, περηφανεύεται. Άλλος από εκεί. Ο Νούλη. Είμαστε μασόχες, ρε. Ένα ανέκδοτο. Ηλικοί μου άνθρωποι, γεια σας. Γεια σου, ρε. Τι έγινε? Παπαδάση. Πώς περνάμε? Αυτά τι είναι πίσω, Ιταλικά? Ιταλικά, Γερμανικά. Τελειώσαμε. Από YouTube. Δευτέρα.